Γιαννάκης πήρε το πρώτο ψαράκι. Αφρένα τον τραβάει. Μάζευε, μάζευε. Yeah. Αχ τα ψάρμα. Yo. Μια μεγάλη καλημέρα σήμερα. Τι ώρα είναι ρε τρελέ? Η ώρα είναι 4:30. Ξεκινάει μια ειδική ψαρευτική. Μόνο οι τρελοί ξυπνάνε τέτοια ώρα. Έχουμε εξελίξει, βλέπω. Τι τρελός είσαι, τι ψαράς είσαι. Καλημέρα. Movie fishing. Μόνο, tie rapper. Τι έχει. Rapper. Εγώ σε rapper. Ο δάσκαλος. Ο δάσκαλος, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Να του δώσουμε ένα μάθημα. Εγώ αυτό Να πιστεύω. μην. Δεν θέλω να πω τόσο αυστηρά, αλλά. Παιδιά, αν πιάσουμε πολλά ψάρια σήμερα θα του πούμε να συνεχίσει να λείπει. Όχι, ναι, σίγουρο. Δεν βλέπω πράγματα που είναι πολλά ψάρια. Θα περάσουμε υπέροχα. Το ζήτημα αυτό είναι να περάσουμε υπέροχα. Εσύ πες το... Υπέροχα θα περάσουμε. Τασούλη, εσύ Τον χάνεις. Τασού τον αφήσαμε πίσω στο σπίτι. Εσύ χάνεις σήμερα. Σήμερα που είναι το team Βαρβάτο. Και έχουμε και τα μωρά. Θα κάνει ρε, είδες το τελευταίο το βίντεο που κάνει με βιντεοκλήση που είχε το βιδόμετρο. Δεν θα τη σηκώσει κανένα. Σήμερα θα ψαρέψει με βιντεοκλήση ρε, θα ψαρέψει, θα τον βάλουμε ένα καλάμι. Κανένα σήμερα που Τασούλη. Σιγά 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 σιγά. Ο Γιαννάκης πήρε το πρώτο ψαράκι. Τραβάει ωραία. Δεν μπορώ να γυρίσω ωραία. Ο Αυκένας μου ωραία. Ετοίμασε από όχι Μιχάλη. Τώρα. Στο σακέτι. Όχι. Όχι, άστο να σε ζωρίσει. Πολλά φρένα. Άστο να σου πάρει φρένα. Ωραία, μην το πειράζει, μην το σφίγγει. Ωραία τα φρένα πως πάνε. Τα φρένα τον τραβάει. Μάζευε. Σφίξε λίγο, μάζευε. Ούρι μαλάκα. Μην το. Ψάρι έχεις. Τα κόψε. Τα κόψε όλα. Μάγκες, μας έφυγε μαγιά με το Ο ψάρι. Γιαννάκης ακόμα τρέμει. Ακόμα τρέμω. Του πήρα λίγα φρένα. Μετά τα τινάμωσα λίγο γιατί θα μου παίρνει όλο το νήμα. Θα σκιζότανε. Αυτά είναι. Όπα ο Μιχάλης, έλα Μιχάλη. Το πήρες. Ναι. Ωραίος. Βαράει. Ναι. Καλά. Είναι φρενά. Έλα, δεν θέλει λίγο να το πολεμήσουμε ρε φίλε. Εμείς δεν το παρατάμε. Οπα. Δώσε. Έλα, τα ιράπερ μόνο παιδιά. Να φέρω από εκεί. Μαλάκα ελάφρυ είναι πολύ γιατί. Έλα. Τι έγινε εδώ. Μπήκε κάτω από τη βάρκα.
Φύγε, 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 φύγε. Φύγε. Πού σου πάει, κόκκι. Μπράβο ρε Μιχάλη. Μπράβο ρε Μιχάλη. Ωρε φίλε. Κάτσε να το δείξετε μετά από εκεί. Εδώ είναι τώρα. Ναι. Μιχάλη, δείξτε το πάλι εδώ. Να το δούμε. Μάγκες, ένα τέτοιο έχασα και πιο μεγάλο μάλλον το πρωί εγώ, αλλά τελικά Αρόδον, Γιάννη, αρόδον. το φέραμε τελικά. Το φέραμε τελικά. Να το. Τα κόψω όλα ρε να τα. Τα ράμπερ. Για με ποια η τρέσα. Με αυτή την τρέσα. Να δούμε. Εδώ. Ναι. Χρήστο, δεν το ζυγίσεις στα χέρια σου. Πρόσεχε μη σου κάνει ένα μπράφ και φύγει ρε. Έλα. Θα έρθει. Δεν έχω ζυγαριά. Πόσο το κόβεις? Πεντάρι. Είναι πεντάρι. Εδώ, για δείξε και πες Τώρα κάτι. είναι πεντάρι. Ναι. Ω, ποιος τον ακούει δεν μπορεί τώρα. Ναι. Για τον κούλι! Ωραία. Για πες την εμπειρία του ψαριού. Παιδιά, ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Ωραία τραβήγματα. Δεν το περίμενα. Είναι το πρώτο σου ψάρι που πιάσες αυτό το είδους. Ναι. Καλό. Είναι πολύ καλό, παιδιά. Πολύ καλό ψάρεμα. Πολύ καλό χτύπημα. Στο ταϊράμπερ. Ήταν στο τελείωμα να φύγω. Να αλλάξω μέρος. Και εκείνη την ώρα λέω κάτσε λίγο να κάνω μια τελευταία βολή. Γιατί κάτι είδα στο βυθόμετρο. Εν τω μεταξύ το βυθόμετρο δεν το δείξαμε σήμερα. Ναι. Είναι η πρώτη μας μέρα με το καινούργιο το φουρούνο. Είσαι νομίζω είσαι από τους πρώτους ή ο πρώτος. Ο πρώτος είναι. Ο πρώτος που το έχει ακόμα. Που το έχει. Ναι. Να το. Σήμερα ακόμα δεν έχουμε πάρει και τους χάρτες. Δεν έχουν εγκατασταθεί ακόμα. Φανταστείτε. Λοιπόν παιδιά. Αυτά. Ο Σκορπίνας έπιασε σκορπίνα. Αχα. Για δείξτε ένα ρε Αλάνη. Μαλάκα, Όπα. κιλά σκορπίνα. Πρόσεχε. Ωρε φίλε. Στο 90. Πρόσεχε το κάτι. Μόλις ξεκίνησα εγώ το βράδυ θα φύγω. Πολύ πιο εδώ έλα. Μόλις ξεκίνησα λέει. Πρόσεχε έτοινα Ω, έβγαλε τα αγκίστα. Αυτά άμα τα κουμπίσεις δεν θα κάτσει καθόλου εδώ. Σε βλέπω να περπατάς. Πρόσεχε είσαι και με ένα σκοντομάνικο. Άντε μπράβο σε καλή μεριά μας τώρα. Ευχαριστώ. Τάι κούβι. Με αυτό πήραμε τη σκορπίνα. Με αυτό. Ωραίος ρε Να Μποκα. θυμάσαι το χρώμα τάι κούβι. Καλοφάγωτη. Θα σας φωνάξω. Και χαιρετίσμα στον Τασούλη που δεν ήρθε σήμερα. Εννοείται. Την επόμενη έξω. Την επόμενη φορά. Δεν πειράζει, όλα καλά. Ας τι είπες. Θα τη βάλεις Βάλω ψυγόνο. οξυγόνο γιατί πάω σπίτι ζωντανή. Θα την κρατήσεις ενιδρίο. Θα τη δώσει τη... Έχω. Και τα σκουλίκια μαζί. Για να τη δούμε. Δεν πιζόφισε. Κάτι μην φύγει μέσα. Ω μαλάκα το κεντρί. Πω φίλε. Το κεντρί πρόσεχε το κεντρί. Α και η σκορπίνα. Είναι. Είναι ωραίο ψάρι. Όνομα και πράγμα έτσι. Σκορπίνας και σκορπίνας εγώ. Ωραίος ρε φίλε. Τι πουτάνα. Πρόσεχε μην την ακουμπάς την καριόλα. Ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο μάγκα. Ωραίος ο σκορπίνας. Μάγκες, η σημερινή εξόρμηση τελείωσε. Όπως καταλάβατε, ο Τασούλης δεν ήταν μαζί μας σήμερα. Λόγω υποχρεώσεων. Παρ' όλα αυτά ήταν μια πολύ δυνατή μέρα. Πιάσαμε 2 ωραία ψαράκια. Χάσαμε και πολλά. Εγώ προσωπικά έχασα ένα 10 κιλό. Τρελή μάχη. Αν ήταν ο Τασούλης μαζί μας, πιστεύω θα γινόταν μεγαλύτερη ζημιά. Αλλά δεν πειράζει, εδώ είμαστε την επόμενη φορά. Με ακόμα ένα δυνατό βιντεάκι. Και σας στέλνουμε